Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Ολονάκη. Έχουμε ήδη δει πώς κάνουμε τις αόρατες μειώσεις. Το σχετικό βίντεο θα το βρείτε κατά τη διάρκεια και στο τέλος αυτού του βίντεο, όπου υπάρχουν διάφορα link. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε υπόψη μας τη μορφολογία της βελονιάς μας πάντα όταν δουλεύουμε με βελονάκι. Βλέπετε εδώ υπάρχει αυτό το V, υπάρχει αυτό το νι εδώ πάνω, αυτή είναι η βελονιά μας. Υπάρχει αυτό το V, αυτό το νι. Και υπάρχουν η μπροστινή θηλιά, αυτή εδώ μπροστά, και η πίσω θηλιά, αυτή εδώ πίσω. Λοιπόν, συνήθως όταν κάνουμε μια αύξηση, την κάνουμε για να έχουμε περισσότερες θηλιές από αυτές που ήδη έχουμε και δουλεύουμε δύο βελονιές στην ίδια βελονιά. Όταν θέλουμε να κάνουμε μια κανονική αύξηση, παίρνουμε το τσιγκελάκι μας κάτω από τις δύο θηλιές εδώ και κάνουμε δύο βελονιές στην ίδια βελονιά. Μία και μία, δύο. Αυτή είναι μια κανονική αύξηση. Όταν θέλουμε να κάνουμε την αόρατη αύξηση, όπως και στην αόρατη μείωση, δεν χρησιμοποιούμε πάντα και τις δύο θηλιές εδώ. Όταν κάνουμε την αόρατη αύξηση, δουλεύουμε πάντα δύο βελονιές στην ίδια βελονιά. Όμως, η πρώτη βελονιά είναι δουλεμένη στην μπροστινή μας θηλιά εδώ. Εδώ, σε αυτή εδώ. Κάνουμε λοιπόν ένα άριχτο γαϊτανάκι κανονικό στην μπροστινή μας βελονιά και η δεύτερη είναι μια κανονική βελονιά, παίρνοντας όμως και τις δύο τις θηλιές. Όπως βλέπετε εδώ έχω πάρει και τις δύο τις θηλιές. Τώρα θα κάνουμε δύο άριχτα γαϊτανάκια κανονικά για να πάμε να κάνουμε την επόμενη μας αύξηση. Πάω λοιπόν εδώ, πρώτη αύξηση εδώ κάτω από την μπροστινή μου βελονιά, κάνω το άριχτο γαϊτανάκι. Η δεύτερη είναι κάτω από τις δύο. Όπως βλέπετε πήρα και τις δύο θηλίτσες. Κάτω από τις δύο θηλίτσες. Τώρα δύο άριχτα γαϊτανάκια για να μην πέσουν όλες οι αυξήσεις μαζί. Και ξανά ακόμη μία. Και ξανά ακόμη μία αόρατη αύξηση. Η πρώτη μου θηλιά δουλεμένη εδώ. Εδώ στην πρώτη μου θηλιά, στην μπροστινή μου θηλιά, κανονικό άριχτο γαϊτανάκι, αλλά στην μπροστινή μου θηλιά, και η δεύτερη, και για τη δεύτερη παίρνω και τις δύο θηλιές της βελονιάς. Και δουλεύω κανονικό άριχτο γαϊτανάκι. Ζητώ συγγνώμη αν σε κάποια σημεία δεν είναι πολύ καθαρή η εικόνα. Είναι επειδή κοινώ το χέρι μου και λοιπόν ξανακάνω δύο άριχτα γαϊτανάκια κανονικά εδώ, ένα και ένα δύο στην διπλανή μου, και πάω να κάνω τώρα την αύξηση. Πάω λοιπόν εδώ μπροστινή μου θηλιά εδώ και κάνω ένα άριχτο γαϊτανάκι κανονικό. Για το δεύτερο στην ίδια θηλιά εδώ, στην ίδια μου βελονιά, πάω και παίρνω και τις δύο μαζί. Και δουλεύω το άριχτο γαϊτανάκι κανονικά. Ζητώ ξανά συγγνώμη για το αν σε κάποια σημεία δεν ήταν εντελώς καθαρή η εικόνα. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά, ώστε την επόμενη φορά να είστε πάντα καλά. Γεια σας.